εσείς του θέματος της επιστολής της κυρίας Κωνσταντοπούλου. Δεν σας άκουσα να επιλαμβάνεστε του θέματος και υπάρχουν δύο σημαντικά ζητήματα διαδικασίας εκεί. Το πρώτο είναι, είπατε ότι δεν υπήρχε ξαφνική ειδοποίηση, ότι είπατε την Πέμπτη την περασμένη ότι είστε περίπου έτοιμοι. Τι θα πει περίπου έτοιμοι? Ήσασταν έτοιμοι ή δεν ήσασταν έτοιμοι? Και τι είπατε ακριβώς? Θα θέλαμε να δούμε τι είπατε στα πρακτικά. Το δεύτερο ζήτημα, αν επιτρέπετε, έχει να κάνει με το θέμα των κομματικών διορισμών. Εδώ πέρα έχετε στις ανεξάρτητες αρχές προτείνετε έναν υποψήφιο ο οποίος ήταν βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας. Είναι ανεξαρτησία αρχών αυτή? Και τέλος, παρακαλώ. Λοιπόν, και τέλος, υπάρχει ένα θέμα με τα βιογραφικά στις 48 ώρες. Την Τρίτη μας στείλατε τα βιογραφικά. Είναι εύλογο χρονικό διάστημα αυτό για να πάρουμε αποφάσεις τόσο σοβαρές για το διορισμό δύο τόσο σημαντικών ανεξαρτήτων επιτροπών τη στιγμή που εκκρεμεί μία υπόθεση σκάνδαλο γύρω από τη μία από αυτές τις δύο επιτροπές? Θα ήθελα να ακούσω την απάντησή σας. Εμείς νομίζω δεν είναι ικανοποιητική η απάντησή σας. Ευχαριστώ. Ναι, αλλά αυτό είναι και υποκειμενικό. Θα μπορούσα να σας απαντήσω. Εγώ νομίζω ότι είναι ικανοποιητική. Δεν τελειώνει αυτό. Θα ήθελα μια απάντηση που να το υποστηρίζει αυτό. Αλλά ευχαριστώ. Θα ήθελα να σας διαβάσω τι είχα πει την προηγούμενη Πέμπτη. Ακριβώς. Θέλω επίσης να σας προειδεάσω για κάτι. Υπάρχουν κενά σε ανεξάρτητες αρχές. Άνω κάτω τελεία. Στην ανεξάρτητη αρχή διασφάλισης του απορρίτου των επικοινωνιών, στο ΕΣΟΡΟΥ, έχει λήξει και η θητεία του συνήγορου του πολίτη. Και αρχίζω κάποια συνεννόηση σιγά σιγά, όπως προβλέπει ο κανονισμός, με κόμματα για την επίτευξη τουλάχιστον των απαραίτητων 3/5 για την πλήρωση αυτών των κενών θέσεων. Και όταν αυτό κατά τον Α ή Β τρόπο ολοκληρωθεί, θα ενημερωθείτε. Θα σας στείλω τα απαραίτητα βιογραφικά για να επιτύχουμε, αν όχι τα 3/5, ενδεχομένως κάτι περισσότερο. Απλώς σας θυμίζω ότι είχαμε αφήσει αυτές τις εκκρεμότητες από την προηγούμενη Βουλή και πρέπει κάποια στιγμή να τα διορθώσουμε. Αυτό το είπα 21 Σεπτεμβρίου. Άρα ήταν κάτι για το οποίο είχα προειδεάσει. Και όταν αρχές της εβδομάδος ολοκληρώθηκε η αίσθηση που είχα ότι μπορούμε να προχωρήσουμε, έστειλα τα βιογραφικά όπως είχα προείπει. Άρα ούτε ευνηδιασμός υπήρξε, ούτε κρυψήνια, ούτε τίποτε άλλο. Είπατε ότι μπορούμε να σας επικρίνουμε για το ότι αφήσατε να περάσει μεγάλο χρονικό διάστημα μέχρι να ανανεώσετε τις θητείες ή να αλλάξετε τα μέλη. Γιατί πέρασε τόσο χρονικό διάστημα από το Μάρτιο του 2022, για παράδειγμα? Εξήγησα. Θα δείτε τα πρακτικά. Το εξήγησα.